Είναι βέβαιο ότι όλοι μας έχουμε απολαύσει σε κάποιο βαθμό τις χαρές αυτής της ζωής. Όποιος γεννιέται σε αυτόν τον κόσμο και ζει ως παιδί, χαίρεται τις χαρές της παιδικής ηλικίας. Ύστερα όμως έρχονται και άλλες χαρές, ο έρωτας, ο γάμος, τα παιδιά, οι διάφορες απολαύσεις της ζωής, οι φιλίες, τα ταξίδια. Όλα είναι πολύτιμα και χαρούμενα. Αλλά όλοι ξέρουμε ότι στη ζωή υπάρχει επίσης και η άλλη πλευρά. Ξέρουμε όλοι ότι η ζωή δεν είναι μια ατέλειωτη παιδική χαρά. Έχει και μια άλλη όψη, την όψη του πόνου, της θλίψης και του θανάτου. Για οποιονδήποτε άνθρωπο μπορούμε να πούμε στον κόσμο αυτό, μπορούμε να πούμε ότι έχει κάποια φιλοσοφία για τη ζωή του, είτε την έχει σκεφτεί καλά, είτε όχι. Διάφορες φιλοσοφίες ζωής υπάρχουν. Αλλά καμιά φιλοσοφία για τη ζωή αυτή δεν μπορεί να σταθεί εάν δεν μπορεί να σταθεί μπροστά σε όλες τις συντεταγμένες της ζωής μας. Ναι, η ζωή έχει χαρά, αλλά έχει και θλίψη και στενοχώρια. Άρα πρέπει να έχεις μια φιλοσοφία ζωής που μπορεί να αντιμετωπίσει τη θλίψη και τη στενοχώρια. Ναι, στη ζωή έχουμε κάποια δικαιοσύνη, αλλά πολλές φορές γίνονται αδικίες και αθωώνονται οι κακοί ενώ διώκονται οι δίκαιοι. Ναι, η ζωή έχει φτώχεια. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν έχουν να φάνε ή να ντυθούν και αυτό είναι τραγικό. Πέραν τούτου, η ζωή είναι γεμάτη από κινδύνους και έτσι στο ξαφνικό μπορούν κάποιοι να δουν τη ζωή τους και όλα τους τα σχέδια να ανατρέπονται από ένα ατύχημα ή μια αρρώστια ή από τον ίδιο το θάνατο άμεσα. Μάλιστα, αυτός είναι ένας λόγος για τον οποίο εξηγούνται και πολλές ανθρώπινες δυσιδαιμονίες. Γιατί η ζωή ήταν πάντα ευνηδιαστική. Και οι άνθρωποι ένιωθαν ότι ελέγχεται από ανεξέλεγκτες δυνάμεις, τις οποίες προσπαθούσαν με κάποιο τρόπο να εξευμενήσουν. Αλλά ακόμα και σήμερα στον σύγχρονο επιστημονικό κόσμο, η αίσθηση κάθε ανθρώπου είναι ότι βρίσκεται μέσα στον χωροχρόνο ως μια απολύτως εξαρτημένη ύπαρξη. Αυτή είναι η ζωή μας. Και καμία φιλοσοφία ζωής δεν μπορεί να γίνει αποδεκτή αν δεν κατανοεί και δεν έχει τρόπο να εξηγήσει αυτό το πρόβλημα της ζωής μας όπως ακριβώς είναι. Και θέλω να σας προτείνω σήμερα ότι η Καινή Διαθήκη, ο Απόστολος Παύλος, συγκεκριμένα εδώ στην προς Ρωμαίους Επιστολή, την οποία την έχουμε αφήσει για αρκετό καιρό λόγω της περίοδου του Πάσχα. Ο Απόστολος Παύλος λοιπόν στην προς Ρωμαίους Επιστολή μας προτείνει ότι υπάρχει μια σωτηρία δοσμένη από τον Θεό, η οποία μπορεί να, όχι μόνο να σώσει έναν άνθρωπο, αλλά να λύσει όλα του τα φιλοσοφικά προβλήματα. Ξεκινήσαμε αυτή τη σειρά από την προς Ρωμαίους Επιστολή, από το Ρωμαίους 1:16. Μπορούμε να το δούμε στην οθόνη. Διότι δεν εσχύνομαι το Ευαγγέλιον του Χριστού, επειδή είναι δύναμις Θεού προς σωτηρίαν εις πάντα των πιστεύοντα. Ο Απόστολος Παύλος ξεκίνησε λέγοντας αυτά τα λόγια. Ναι, το μήνυμα του Ευαγγελίου είναι δύναμη προς σωτηρία από όλα τα τραγικά που σερβίρει η ανθρώπινη ζωή. Είναι μια καλή είδηση μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Ο Απόστολος Παύλος ξεκίνησε με αυτή τη δήλωση. Κηρύττω το ένα Ευαγγέλιο για το οποίο δεν χρειάζεται να ντρέπομαι, διότι αυτό το Ευαγγέλιο μπορεί να σταθεί μπροστά σε οποιοδήποτε πρόβλημα, σε οποιαδήποτε πρόκληση. Το Ευαγγέλιο αυτό είναι πλήρες, απαντά στην ανθρώπινη τραγικότητα σε όλο της το βάθος. Και από εκείνη τη στιγμή έχουμε παρακολουθεί στη σκέψη του Αποστόλου Παύλου, η οποία μας οδηγεί στη σημερινή περικοπή, στο κρεσέντο της σκέψης του Αποστόλου Παύλου για τη σιωτηρία του ανθρώπου, στο τέλος του κεφαλαίου 8. Σκεφτείτε λοιπόν ποια ήταν η επιχειρηματολογία του Αποστόλου Παύλου μέχρι τώρα. Κεφάλαιο 1. Οι άνθρωποι εξ εθνών είναι αμαρτωλοί και καταδικασμένοι. Το επιχείρημα του Παύλου. Δεύτερον, οι Ιουδαίοι επίσης, δεύτερο κεφάλαιο, οι Ιουδαίοι επίσης είναι αμαρτωλοί και καταδικασμένοι. Κεφάλαιο 3, όλοι οι άνθρωποι είναι αμαρτωλοί και καταδικασμένοι. Αλλά ο Χριστός πήρε πάνω του την αμαρτία τους και την καταδίκη τους για να μπορεί ο Θεός να είναι και δίκαιος και να δικαιώνει τον αμαρτωλό. Κεφάλαιο 4, ένα παράδειγμα από την Παλαιά Διαθήκη. Ο Αβραάμ δικαιώθηκε μπροστά στο Θεό λόγω της πίστης του. Κεφάλαιο 5. Η δικαίωση του ανθρώπου με την πίστη φέρνει ειρήνη με το Θεό.
Όλοι οι άνθρωποι είναι τέκνα του Αδάμ και κληρονομούν την αμαρτία του Αδάμ και τον θάνατο του Αδάμ, αλλά όποιος πιστεύει στον Χριστό είναι μέσα στον δεύτερο Αδάμ, τον Χριστό. Και άρα κληρονομεί αυτά που ο Χριστός έχει να δώσει. Κεφάλαιο 6. Επειδή η πιστή είναι εν Χριστώ, είναι ταυτισμένη με τον Χριστό και στο θάνατο του Χριστού προς την αμαρτία και στην ανάσταση του Χριστού προς μια νέα ζωή. Κεφάλαιο 7. Ο νόμος δεν είναι τρόπος σωτηρίας. Ο νόμος αποκλείεται ως τρόπος δικαίωσης μπροστά στο Θεό, διότι απαιτεί, αλλά δεν βοηθά. Ο νόμος απαιτεί, αλλά δεν βοηθά. Δίνει εντολές, αλλά δεν βοηθά τον άνθρωπο να ανταπεξέλθει σε αυτές τις εντολές. Και φτάνουμε στο κεφάλαιο 8. Ξεκίνησε το κεφάλαιο 8, στο οποίο είχαμε 4 μηνύματα, με τη δήλωση του Αποστόλου Παύλου ότι δεν υπάρχει πλέον καταδίκη για αυτούς που είναι εν Χριστώ. Ο νόμος ήταν ανίσχυρος λόγω της αμαρτίας, αλλά ο Θεός έστειλε τον Γιο του, τον Χριστό, για να καταδικάσει την αμαρτία στη σάρκα και να μας χαρίσει το δικό του πνεύμα. Και λάβαμε το πνεύμα της υιοθεσίας, το οποίο μας δίνει τη συνέστηση ότι είμαστε γη και θυγατέρες του Θεού και μπορούμε να λέμε στον Πατέρα μας τον Θεό «Αβά, ο Πατήρ». Αυτό το πνεύμα μας δείχνει επίσης ότι είμαστε κληρονόμοι του Θεού και μεταφράζει τις προσευχές μας στον Θεό και συμμετέχει στους στεναγμούς μας κάτω από τον φόρτο των παθημάτων αυτής της ζωής, τα οποία παθήματα όμως δεν μπορούν να συγκριθούν με τη δόξα που μέλει να μας αποκαλυφθεί. Και ύστερα φτάνει ο Απόστολος Παύλος σε εκείνες τις θρηλυκές δηλώσεις που είδαμε πριν 3-4 Κυριακές. Τα πάντα συνεργούν στο αγαθό για αυτούς που αγαπούν τον Θεό, για αυτούς που έχουν κληθεί σύμφωνα με τον δικό του προορισμό. Και ποιος είναι αυτός ο προορισμός? Να γίνουμε σύμμορφοι της εικόνας του Ιησού Χριστού. Να μοιάσουμε στο Χριστό. Γιατί ο Θεός λέει, όσους προεγνώρισε, αυτούς και προώρησε, αυτούς και εκάλεσε, αυτούς και δικαίωσε, αυτούς και εδόξασε. Αυτό ήταν το πλαίσιο. Έπρεπε να κάνουμε αυτή την μικρή αναδρομή για να θυμηθούμε γιατί έχει περάσει καιρός. Και ερχόμαστε σήμερα στο τέλος της προς Ρωμαίους 8. Δεν έχει τελειώσει η προς Ρωμαίους, αλλά αυτό το κεφάλαιο το ιδιαίτερο τελειώνει εδώ. Διαβάζουμε λοιπόν στο εδάφιο 31. Τι λοιπόν θέλουμε να πει προς τα αυτά? Εάν ο Θεός είναι υπέρ ημών, τι θέλει είστε καθημών? Όταν λέει ο Παύλος τι να πούμε για όλα αυτά, προσέξτε το αυτό, τι να πούμε για όλα αυτά, ουσιαστικά μας ρωτά ποιο νομίζουμε εμείς ότι είναι το συμπέρασμα από όλα όσα έλεγε τόσα κεφάλαια. Γι' αυτό κάνουμε λάθος, αδελφοί, πολλές φορές όταν τη βίβλο δεν τη διαβάζουμε συστηματικά και απλά την ανοίγουμε, διαβάζουμε ένα μικρό ρητό εδώ πέρα, ένα άλλο ρητό εκεί, ένα εδάφιο από εδώ, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Βλέπετε πώς μιλάει ο Παύλος. Τι να πούμε για όλα αυτά? Άμα εσύ τώρα ήρθες να διαβάσεις μόνο αυτό το εδάφιο, εντάξει, καλό είναι, δεν είναι κακό, αλλά ο Παύλος σου λέει ότι αυτό που σου λέω τώρα είναι συμπέρασμα από όλα όσα σου έχω πει πριν. Δες τα μέσα στην σειρά τους, ειδικά στην προς Ρωμαίους επιστολή, η μια σκέψη είναι αλυσιδωτά δεμένη με την προηγούμενη και την επόμενη. Το ερώτημα λοιπόν προκύπτει από όλα τα προηγούμενα και θυμίζει τον Ψαλμό 118:6. Ο Κύριος είναι υπέρ εμού, δεν θέλω φοβηθεί, τι να μου κάνει άνθρωπος? Ο Θεός είναι υπέρ ημών. Ο Θεός Πατέρας ενεργεί το πάνσοφο σχέδιό Του. Ο Υιός πήγε μέχρι Σταυρού για μας. Το Πνεύμα απεστάλλει για να συμμετέχει στους στεναγμούς μας και να μας οδηγήσει. Ο Τριαδικός Θεός είναι με όλο Του το είναι υπέρ ημών. Μαζί μας, με το μέρος μας. Είναι υπέρ ημών όμως, όχι με την έννοια ότι εγκρίνει ό,τι κάνουμε. Είναι υπέρ ημών για τον σκοπό για τον οποίο μας προγνώρισε, μας προώρασε, μας κάλεσε, μας δικαίωσε και μας δόξασε. Δηλαδή είναι υπέρ ημών για να μας κάνει όμοιους με τον Χριστό. Από τη δημιουργία του κόσμου ο Θεός είχε ένα σκοπό, να πλάσει τον άνθρωπο κατ' εικόνα Του. Ο άνθρωπος να Του μοιάζει, ο άνθρωπος να έχει τον ίδιο χαρακτήρα με τον Θεό.
Ο άνθρωπος ξέφυγε από αυτό το σκοπό, ο Θεός έστειλε τον Χριστό για να μας ξαναφέρει σε αυτό το σκοπό. Ο σκοπός πάντα ήταν ένας, να μοιάσουμε στο Θεό. Ο σκοπός αυτός δεν άλλαξε και σε αυτόν τον σκοπό ο Θεός μπαίνει με όλο ότι το είναι. Σε αυτόν τον σκοπό δεν μπορεί να εναντιωθεί κανένας. Βλέπετε, ο σκοπός της σωτηρίας μας πηγάζει από τα βάθη της καρδιάς του Θεού και εκτείνεται μέχρι την αιωνιότητα. Από το αιώνιο παρελθόν μέχρι το αιώνιο μέλλον. Φοβάμαι, αδελφοί, ότι αυτό δεν το έχουν καταλάβει πολλοί χριστιανοί. Και αυτό είναι θλιβερό. Οι περισσότερες περιγραφές που ακούω για τη σωτηρία του ανθρώπου παρουσιάζουν μια εικόνα κάπως έτσι. Ναι, ο Θεός είδε την κατάστασή μας, έστειλε τον Χριστό, σταυρώθηκε και μετά εσύ να πιστέψεις τον Χριστό και μετά ο Θεός ουσιαστικά από τότε που έστειλε τον Χριστό και έκανε αυτό το έργο, από τότε έγινε λιγάκι αδιάφορος. Δηλαδή έκανε, σου λέει ο Θεός, σαν να σου λέει έκανε το μέρος του, τώρα τα υπόλοιπα σε εσάς. Τώρα εσύ, εντάξει, σαν να λέει ο Θεός εμάς, ας πούμε, εντάξει, έστειλα το γιο μου, τώρα πίστεψε εσύ, μετά κρατήσου σωστός και αν τα καταφέρεις, καλώς. Αν δεν τα καταφέρεις, πρόβλημά σου, εγώ είχα κάνει το μέρος μου. Μα εδώ η εικόνα είναι ενός Θεού, αδελφοί, που τα δίνει όλα για να μας οδηγήσει με ασφάλεια μέχρι την αιωνιότητα. Έχουμε έναν Θεό που κάνει κάτι περισσότερο από το να θέτει σε κίνηση τη σωτηρία, από το να εκκινεί τη σωτηρία. Έχουμε έναν Θεό ο οποίος εκκινεί τη σωτηρία και την φέρνει και μέχρι την ολοκλήρωσή της. Συνεχίζει λοιπόν ο Απόστολος Παύλος στο εδάφιο 32. «Επειδή ώστις τον ίδιον εαυτού ιών δεν εφίσθη, αλλά παρέδοκεν αυτόν υπερπάντων ημών, πώς και μετ' αυτού δεν θέλει χαρίσεις ημάς τα πάντα». Αν θυμάστε στο 5ο κεφάλαιο, ο Παύλος είχε πει κάτι ανάλογο, είχε πει το εξής, ότι αν ο Θεός, λέει, μας αγάπησε και έστειλε τον Χριστό για μας όταν ήμασταν ακόμα στις αμαρτίες μας, πόσο μάλλον θα μας αγαπάει τώρα που είμαστε δικοί Του. Εδώ λέει κάτι λίγο διαφορετικό. Εδώ λέει, αν ο Θεός δεν εφίσθη, δεν λυπήθηκε τον ίδιο Του τον Γιο. Ξέρετε, εδώ σταματώ για μια στιγμή. Για να σας πω ότι αυτή η φρασεολογία είναι σκόπιμη. Είναι λόγια που τα βλέπουμε στη θυσία του Ισαάκ, στη Γένεση κεφάλαιο 22. Όταν ο Θεός του είπε, τώρα βλέπω ότι τον ίδιο σου το γιο, τον μονογενή, δεν το λυπήθηκες. Ο Θεός το θεώρησε τεκμήριο αυτό της αγάπης του Αβραάμ. Μάλιστα, όταν ζήτησε από τον Αβραάμ να κάνει τη θυσία, τα λόγια ήταν μεστά. Θυμηθείτε, Αβραάμ, Αβραάμ, λάβε τώρα τον γιο σου, τον μονογενή. Ποιον? Τον έναν που έχεις, αυτόν. Αυτόν που αγαπάς, τον οποίον ηγάπησας, τον Ισαάκ, και πρόσφερε αυτόν εις ολοκαύτωμα. Ήταν η κορυφαία στιγμή στην ιστορία όταν ο Θεός ζήτησε ό,τι πιο αγαπημένο θα μπορούσε να έχει μέσα της μια ανθρώπινη καρδιά. Θα έχουμε τέτοια σχέση, τόσο βαθιά, που θα μπορώ να σου ζητάω ό,τι αγαπάς πιο πολύ και να μου το δώσεις. Αυτό ουσιαστικά λέει ο Θεός. Αλλά θυμάστε ότι ο Θεός απλά δοκίμαζε τον Αβραάμ. Θυμάστε ότι τελικά ο Ισαάκ έζησε. Ο Ισαάκ δεν θανατώθηκε. Και έρχεται τώρα αυτός ο ίδιος Θεός. Ο Θεός που ξέρει τότε τι ζήτησε. Και ο Θεός αυτός προσφέρει ο ίδιος την θυσία που τότε απαιτούσε. Αλλά δεν είναι δοκιμασία στην περίπτωση του Χριστού, δεν είναι δοκιμασία, στην περίπτωση του Χριστού είναι πραγματικότητα. Ο Θεός πήρε τον Γιο Του, πήρε τον Γιο Του τον μονογενή, τον οποίο αγαπούσε και τον παρέδωσε για μας. Με άλλα λόγια, ο Θεός τελικά πρόσφερε σε μας αυτό που απαιτούσε από εμάς. Το ξαναλέω, ο Θεός πρόσφερε για μας αυτό που απαιτούσε από εμάς.
Αυτή είναι η ουσία της χάρης. Αυτή είναι η καταχάριν σωτηρία. Ο Θεός χαρίζει αυτό που απαιτεί. Ο Θεός δίνει αυτό που δεν μπορούμε εμείς να Του δώσουμε. Μας το δίνει για να Του το δώσουμε. Ο Θεός μας έσωσε επειδή εμείς δεν μπορούσαμε να σώσουμε τον εαυτό μας. Ο Θεός μας είδε αδύναμους και μας έδωσε από τη δική Του δύναμη δια του Πνεύματος Του του Αγίου. Αυτός ο Θεός λοιπόν δεν λυπήθηκε τον ίδιο Του τον Γιο, ό,τι αγαπούσε περισσότερο, αλλά Τον παρέδωσε για όλους μας. Εάν ο Θεός παρέδωσε αυτό που αγαπούσε πάνω απ' όλα για μας, άραγε πόσο μας αγαπάει. Με άλλα λόγια, δεν υπάρχει, αδέλφια, κάτι υψηλότερο, κάτι σημαντικότερο για να δώσει ο Θεός. Τι άλλο να δώσει? Αν δεν πείθεσαι για την αγάπη Του, τι άλλο να κάνει? Δεν έχει ο Θεός κάτι άλλο που να το αγαπάει περισσότερο από τον Γιο Του. Συνεπώς, αν κάποιος εδώ μέσα ρωτάει, μα πού είναι ο Θεός, γιατί δεν έχει κάνει ετούτο για μένα, γιατί δεν έχει κάνει το άλλο για μένα? Αμφισβητώ το Θεό. Και άλλα τέτοια λόγια. Νομίζω είναι τα λάθος λόγια, ε. Απολύτως λάθος. Η διακήρυξη που καλείσαι να πιστέψεις είναι ότι ο Θεός έδωσε ό,τι πολυτιμότερο είχε για σένα. Μπορεί εσύ αυτό να μην το πιστεύεις, δικαίωμά σου. Αλλά μη λες ότι ο Θεός δεν έχει κάνει τίποτα για σένα. Αυτό δεν μπορείς να το πεις. Μπορείς να πεις ότι δεν το πιστεύεις. Αλλά δεν μπορείς να πεις ότι αυτό δεν λέει η Βίβλος. Η Βίβλος αυτό λέει. Μπορεί να λες, καλά, και που το έκανε αυτό ο Θεός και που έδωσε το Γιο Του για μένα, εγώ τι κερδίζω? Αν λες κάτι τέτοιο, θα ήθελα να πάρω έναν καθρέφτη, να τον βάλω μπροστά σου για να κοιτάς τον εαυτό σου την ώρα που το λες αυτό. Για να βλέπεις το πρόσωπό σου καθώς λες αυτά τα λόγια και να λες, καλά, είμαι σοβαρός. Είμαι σοβαρός. Η διακήρυξή μας είναι ότι επειδή ο Θεός έδωσε τον Γιο Του, εμείς οι φθαρτοί που δεν μας χρωστάει τίποτα ο Θεός, έχουμε αιώνια ζωή. Τι κερδίζεις λοιπόν? Μόνο αιώνια ζωή. Το τουλάχιστον, το ελάχιστον. Το πρόβλημά σου δεν είναι αν κερδίζεις κάτι. Το πρόβλημά σου είναι ότι υποτιμάς πάρα πολύ αυτό που μπορείς να κερδίσεις από τον Χριστό. Και αν το υποτιμάς, αυτό δεν προέρχεται από την πίστη. Γι' αυτό και ρωτάει ο Απόστολος Παύλος, αν ο Θεός δεν λυπήθηκε τον ίδιο Του τον Γιο, είναι σαν να σου λέει, το θείο δράμα δεν το βλέπεις. Δεν το βλέπεις. Ο Θεός δεν λυπήθηκε τον ίδιο Του τον Γιο. Δεν συμπονάς. Δεν κατανοείς τον πόνο της ψυχής του Θεού. Ξέρετε κάτι, είναι σαν να μας λέει ο Θεός, εσείς παιδιά έχετε, έχετε πονέσει για αυτά. Μπορείτε να φανταστείτε τι πόνο μπορεί να είχα εγώ για σας. Σκεφτείτε το λίγο αναλογικά. Πάρτε το δικό σας πόνο για τα δικά σας παιδιά και μεταφέρτε το σε μένα. Δεν ξέρεις πώς απλά να γονατίσεις και απλά να δεχτείς αυτή την αγάπη που σου προσφέρεται. Αν ο Θεός δεν λυπήθηκε τον ίδιο Του το Γιο, αλλά Τον παρέδωσε, πώς να μη δώσει μαζί με τον Γιο Του τα πάντα? Δεν υπάρχουν, αδέλφια, δεν υπάρχουν όρια στη γενεοδορία του Θεού. Το άπειρο έχει ήδη ξεπεραστεί. Είμαστε πλέον πέραν του απείρου στη γενεοδορία του Θεού. Θα συμβασιλεύσουμε μαζί με τον Χριστό. Και επιστρέφει λοιπόν ο Παύλος στο γεγονός της σωτηρίας μας. Γιατί όπως και να το κάνουμε, αδέλφια,
Έχουμε μια δυσκολία να το πιστέψουμε. Και η καρδιά μας συχνά γεμίζει αμφιβολίες. Πέφτουμε σε σφάλματα, αμαρτάνουμε, ύστερα έρχονται οι ενοχές, μας κατακλίζουν, ύστερα μπορεί να έρθει και κάποιος να μας πει «Έτσι κάνουν τα παιδιά του Θεού, δεν τρέπεσαι λίγο, πώς συμπεριφέρεσαι έτσι, χριστιανός είσαι εσύ». Κάποιες φορές έχουν δίκιο, δεν θα έπρεπε να συμπεριφερόμαστε έτσι. Έρχεται και η φωνή του διαβόλου, του κατήγορου των αδελφών, ο οποίος τους κατηγορεί μέρα νύχτα. Ουσιαστικά τους λέει «Σιγά μην είσαι εσύ πιστός, πάλι έπεσες». Βέβαια, πάλι έπεσες, πάλι θα ξαναπέσεις, πάντα θα πέφτεις, δεν είσαι εσύ για τη Βασιλεία του Θεού. Αλλά όλοι αυτοί, αδελφιά, ακόμα και ο ίδιος μας ο ενοχικός εαυτός, όλοι αυτοί είναι οι ενάντιοι μας. Ο Παύλος κραυγάζει στο εδάφιο 33. Τις θέλει εγκαλέσει τους εκλεκτούς του Θεού. Θεός είναι ο δικαιών. Καταλάβατε τι λέει? Ο Θεός είναι ο δικαιών. Δεν αυτοδικαιωνόμαστε. Αν αυτοδικαιωνόμασταν, αν μπορούσαμε με τα έργα μας, με κάποιο τρόπο να αναρριχηθούμε για να γίνουμε δίκαιοι, τότε κάθε φορά που δεν θα τα πηγαίναμε καλά, θα αυτομαστιγωνόμασταν και θα αυτοκαταδικαζόμασταν. Αλλά ο Θεός είναι ο δικαιών. Ο Θεός είναι ο δικαιών. Αυτό εξάλλου δεν είναι το επιχείρημα ολόκληρης της προς επιστολής. Το έχουμε δει τόσες φορές. Να σας αναφέρω μόνο μερικά χωρία έτσι για να θυμηθούμε. Διαβάζω. Ρωμαίος 3:24. Δικαιούνται δε δωρεάν με την χάριν αυτού. Ρωμαίος 3:26. Για να είναι αυτός δίκαιος και να δικαιώνει τον πιστεύοντα εις τον Ιησού. Ρωμαίος 3:28. Ο άνθρωπος δικαιούται δια της πίστεως χωρίς των έργων του νόμου. Ρωμαίους 4:5. Εις τον μη εργαζόμενον όμως πιστεύοντα δε εις τον δικαιούντα τον ασεβή. Η πίστη σε αυτού λογίζεται εις δικαιοσύνην. Ρωμαίους 4:25. Ώστις παρεδόθη, μιλάει για τον Χριστό, ώστις παρεδόθη δια τας αμαρτίας ημών και ανέστη δια την δικαίωση ημών. Ρωμαίους 5:1. Δικαιωθέντες λοιπόν εκ πίστεως ειρήνην έχομεν προς τον Θεόν. Ρωμαίους 5:18. Δια μιας δικαιοσύνης ήλθεν εις πάντας ανθρώπους δικαίωσης. Να τι είναι η δικαίωση δια της πίστεως. Είναι η αποδοχή ότι δεν δικαιώνεις εσύ τον εαυτό σου. Ο Θεός μόνο μπορεί να σε δικαιώσει. Και βλέπετε πού οδηγεί όλο αυτό. Στο να μπορεί κανείς να σταθεί πάνω σε μια σωτηρία σάλευτη και βέβαιη και αδιαμφισβήτητη. Τα λόγια αυτά θυμίζουν το βιβλίο του Ισαΐα, να μπορούμε να το δούμε στην επόμενη διαφάνεια. Πλησίων στην επόμενη διαφάνεια. Πλησίων είναι ο δικαιώνων με. Τι θέλει κριθήμετε μου, ας παρασταθώμενο μου, τι είναι ο αντίδικός μου, ας πλησιάσει σε με, ιδού Κύριος ο Θεός θέλει με βοηθήσει, τι θέλει με καταδικάσει. Να σας πω, αδελφοί, κάτι, ότι αυτό το πράγμα, για να το καταλάβουμε, είναι μονόδρομος. Ή ο Θεός μας σώζει, ή δεν υπάρχει σωτηρία για μας. Ή ο Θεός μας δικαιώνει, ή δεν υπάρχει δικαίωση για μας. Προσέξτε. Όλοι οι χριστιανοί μπορεί να λένε ότι ο Θεός μας δικαιώνει και μας σώζει, αλλά κάπου τα μπλέκουμε τα πράγματα. Γιατί πάλι το παρουσιάζουμε, λες και όλο αυτό γίνεται στην αρχή, εντάξει, τώρα πίστεψα, σώθηκα, δικαιώθηκα, αλλά τώρα, από εδώ και στο εξής, πρέπει εγώ να το διατηρήσω με τις δικές μου δυνάμεις. Προσέξτε, έστω σώζομαι με την πίστη μου και ότι πρέπει μετά εγώ να διατηρήσω τη σωτηρία μου με το να είμαι, ας το πούμε, καλός. Να μην κάνω αμαρτίες, εάν κάνω αμαρτίες να προλάβω να τις εξομολογηθώ όλες. Ακούγεται λογικό, ακούγεται λογικό, μόνο που υπάρχει ένα πρόβλημα.
Το καλός. Το καλός, αυτό το καλός. Εσύ πώς το μετράς, αυτό το καλός. Δηλαδή, στις πόσες αμαρτίες κόβεσαι. Ε? Ντύθηκα σεμνά σήμερα, άρα είμαι καλός. Πήγα στην εκκλησία, άρα είμαι καλός. Έκανα προσευχή, άρα είμαι καλός. Για πάρ' το από την αρχή πάλι, αλλά αυτή τη φορά με ειλικρίνεια. Έτσι. Την τελευταία εβδομάδα δεν υπερηφανεύτηκες ούτε στο ελάχιστο, ούτε μια φορά. Ούτε μια φορά. Δεν είχες καθόλου εγωισμό όλη την προηγούμενη εβδομάδα. Καθόλου. Δεν ζήλεψες κανέναν ούτε λίγο. Δεν παραποίησες έστω λιγάκι την αλήθεια. Πουθενά. Καθόλου. Δεν λοξοκοίταξες έστω προς στιγμήν, φευγαλέα. Δεν σκέφτηκες πονηρά ούτε μια φορά. Αυτό το τελευταίο είναι και το πιο ύπουλο, έτσι. Γιατί πολλές φορές αυτός που σκέφτεται πονηρά έχει συνηθίσει τόσο πολύ να σκέφτεται πονηρά που δεν συνειδητοποιεί ότι σκέφτεται πονηρά. Γίνεται η πονηράδα μέρος του είναι του. Γι' αυτό κάποιοι λένε, ναι, εντάξει, δεν μπορώ να ξέρω τις ασυνείδητές μου αμαρτίες, αλλά ζητάω συγγνώμη πάντως για όλες τις συνειδητές μου αμαρτίες. Και ποιος σου είπε σένα ότι ο Θεός δεν ενδιαφέρεται και για τις ασυνείδητες αμαρτίες? Πού το διάβασες αυτό? Η σωτηρία μας είναι για να φτάσει μέχρι το μεδούλι, δεν είναι για να είναι μια επιφανειακή σωτηρία. Καμιά φορά όταν ακούω ανθρώπους να λένε έτσι με μεγάλη θέρμη ότι χάνεται η σωτηρία κτλ. Μου έρχεται η εξής σκέψη. Θα ήθελα να κλείσουμε ραντεβού, να κάτσουμε λίγα λεπτά μαζί. Και αν είσαι ειλικρινής απέναντί μου, μπορεί να μας πάρει 5 λεπτά να δούμε ότι αν διακηρύττεις τόσο ένθερμα ότι χάνεται η σωτηρία, η σωτηρία η οποία βρίσκεται ένα αμφιβόλο πάνω απ' όλα είναι η δική σου. Εσύ που λες ότι μπορεί να χαθεί η σωτηρία σου, εσύ πρέπει να τρέμεις αυτή τη στιγμή. Γιατί μπορούμε να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία και να ρωτηθούμε, εσύ γιατί είσαι δίκαιος? Γιατί νομίζεις ότι εσύ περνάς, ας πούμε, και ο άλλος δεν περνάει? Γιατί εσύ είσαι λίγο παραπάνω από τον άλλον? Το χάσμα που σε χωρίζει από το Θεό το βλέπεις? Αυτό που λένε κάποιοι για τις συνειδητές και ασυνείδητες αμαρτίες, που λένε ότι ζητάω συγγνώμη, αυτό αδέλφια είναι παραμύθια. Ο Θεός είναι Άγιος και μας έδωσε το Πνεύμα Του για να μας ελέγχει, ώστε και οι ασυνείδητες αμαρτίες να γίνουν συνειδητές. Διότι οι ασυνείδητες αμαρτίες είναι και αυτές καταδικαστές. Συνεπώς, αν είσαι πραγματικά ειλικρινής, θα πρέπει να πεις όπως ο Απόστολος Παύλος στο τέλος του 7ου κεφαλαίου: «Ταλέπορος άνθρωπος εγώ, ποιος θα με σώσει από αυτό το σώμα του θανάτου?» Θα πρέπει να πεις: «Εγώ δεν σώζομαι με τίποτα. Ό,τι και να κάνω, βλέπω ότι πάντα, μα πάντα, μα πάντα υστερώ από τη δόξα του Θεού. Η συνείδησή μου διαρκώς με εγκαλεί». Αδέλφια, υπάρχει μόνο μία λύση. Θεός ο δικαιών. Θεός ο δικαιών. Αυτή είναι η χαρά της σωτηρίας μας. Κανείς δεν μπορεί να εγκαλέσει τους εκλεκτούς του Θεού. Ο Θεός τους προγνώρισε, ο Θεός τους εκάλεσε, τους προώρησε, τους δικαίωσε και τους εδόξασε. Είμαι ένας αμαρτωλός
Η καρδιά μου είναι απατηλή, είναι σφόδρα διεφθαρμένη, αλλά στράφηκα απελπισμένος με πίστη στο Χριστό και άκουσα τη διακήρυξη. Ο Θεός από αγάπη δεν λυπήθηκε τον ίδιο του το γιο για σένα. Ο Θεός διακηρύττει ότι εσύ ο αμαρτωλός είσαι δίκαιος εν Χριστώ. Θεός ο δικαιών. Αυτή είναι η τέλεια σωτηρία. Και συνεχίζει ο Απόστολος Παύλος στο επόμενο εδάφιο. Θεός είναι ο δικαιών. Τι θέλει είστε ο κατακρίνων. Χριστός ο αποθανών. Μάλλον δε και αναστάς. Ώστις και είναι εν τη δεξιά του Θεού. Ώστις και μεσητεύει περί μόν. Ο Θεός δικαιώνει. Απ' τη μια πλευρά λοιπόν της ζυγαριάς, ο Θεός που δικαιώνει. Απ' την άλλη πλευρά της ζυγαριάς, ποιος είναι αυτός που τολμά και κατακρίνει. Ποιος είναι αυτός που ορθώνει το ανάστημά του και αμφισβητεί τη θεία ετιμιγορία. Ποιος το παίζει δικαστής ανώτερος του Θεού. Ποιος το παίζει δικαστής στη θέση του Θεού, όταν δεν μπορεί να δείξει ούτε μια σταλαγματιά αγάπης ανάλογης με αυτήν του Θεού. Ποιος είναι, να τον δούμε. Να εμφανιστεί, ας έρθει να αναμετρηθεί με τον Θεό. Αλλά ο Παύλος ξέρει, αδελφιά, ότι μπροστά στο Θεό δεν μπορεί να υπάρχει κανένας που να κατακρίνει και να καταδικάζει. Μπορεί να υπάρχει ο διάβολος, μπορεί να υπάρχουν άλλοι, αλλά δεν υπάρχει κανένας που να είναι άξιος λόγου. Ας είναι αληθής ο Θεός, πας δε άνθρωπος ψεύτης. Η αλήθεια είναι μόνο μία. Δεν υπάρχει άλλος που να κατακρίνει, διότι ο Χριστός είναι ο αποθανών και ο Αναστάς, το έργο έχει τελειώσει και όχι μόνο. Διότι ο Αναστάς Χριστός, θριαμβευτής, αναλήφθηκε στους ουρανούς για να βασιλεύσει στα δεξιά του Πατρός, αλλά όχι μόνο. Βρίσκεται δίπλα στον Πατέρα, ενώπιον του Πατέρα, μπροστά στα μάτια του Πατέρα και μεσητεύει, το κείμενο λέει, εν την χάνη για μας. Πριν λίγο ο Παύλος έγραφε ότι το Πνεύμα μεσητεύει για μας κατά Θεόν, επειδή γνωρίζει το φρόνημα του Θεού. Αλλά τώρα και ο Υιός στέκεται στους ουρανούς ως ο απόλυτος συνήγορος της υπεράσπισής μας. Δίπλα στον Πατέρα ο Χριστός κάθεται και οι παλάμες του είναι ανοιχτές και τα σημάδια είναι ακόμα εκεί. Και τα χέρια είναι υψωμένα και δεν υπάρχει καμία αμαρτία που δεν μπορεί να συγχωρεθεί. Γιατί αυτά τα σημάδια πιστοποιούν τη δικαίωσή μας. Αυτή είναι η μόνη πραγματικότητα στους ουρανούς. Και ο κατήγορος είναι όπου φύγει. Δεν τολμά να εμφανιστεί γιατί δεν έχει τίποτα ανάλογο να δείξει. Δεν έχει επιχείρημα που μπορεί να σταθεί μπροστά στο σταυρό του Χριστού. Αδέλφια, αυτό προσέξτε το πολύ καλά. Δεν λέει, όταν κάποτε φτάσουμε, αφού φύγουμε από αυτή τη μάταια γη και πάμε στους ουρανούς, εφόσον καταφέρουμε να πάμε, τότε μπορούμε να πούμε με ανακούφιση όταν φτάσουμε εκεί. Ευτυχώς ήταν δύσκολη διαδρομή, επιτέλους καταφέραμε και σωθήκαμε, επιτέλους εδώ στον ουρανό φτάσαμε στο επίπεδο της μη αναστρέψιμης σωτηρίας. Φτάσαμε στον τόπο που η σωτηρία δεν χάνεται. Καταλαβαίνετε, γιατί φαντάζομαι στον ουρανό, πιστεύουμε όλοι ότι η σωτηρία στον ουρανό δεν χάνεται. Άμα φτάσει εκεί δεν χάνεται, έτσι. Εκεί συμφωνούμε όλοι. Αλλά φίλοι μου, δεν λέει αυτό. Εμείς είμαστε ακόμα επί της γης. Αλλά ο Χριστός είναι στους ουρανούς. Και εμείς είμαστε εν Χριστώ. Είμαστε κρυμμένοι μέσα στον Χριστό. Και ο Χριστός από τους ουρανούς δεν χάνει τη σωτηρία. Θεός είναι ο δικαιών. Και ο Χριστός είναι στους ουρανούς ήδη. Και η σωτηρία έχει συντελεστεί και δεν υπάρχει κανείς που μπορεί να μας αρπάξει από τα χέρια του Χριστού και κανείς δεν μπορεί να κατηγορήσει τα τέκνα του Θεού εδώ επί της γης. Η σωτηρία των εκλεκτών του Θεού δεν θα γίνει μη αναστρέψιμη στους ουρανούς. Γνωρίζει ο Κύριος τους όντας αυτού. Η σωτηρία των τέκνων του Θεού είναι ήδη μη αναστρέψιμη εδώ επί της γης. Ζήστε τη χαρά της σωτηρίας σας. Ζήστε τη χαρά της αγάπης του Θεού που σας κρατάει. Δεν υπάρχει ανώτερη δύναμη από την αγάπη του Χριστού. Ποιος μπορεί να σας πάρει από την αγκαλιά του Χριστού.
τα λέω εγώ, ο Παύλος τα λέει. Και συνεχίζει, εδάφιο 35, τις θέλει μας χωρίσει από τις αγάπης του Χριστού. Θλίψεις, ή στενοχωρία, ή διωγμός, ή πείνα, ή γυμνώτης, ή κίνδυνος, ή μάχαιρα. Καθώς είναι γεγραμμένον ότι ένεκα σου θανατούμεθα όλη την ημέραν, ελογίστη με ενός πρόβατα σφαγής. Έψαχνε ο Παύλος κάποιον να μας εγκαλέσει, δεν βρήκε. Έψαχνε κάποιον να μας κατηγορήσει, να μας κατακρίνει, δεν βρήκε. Και τώρα άφοβα στέκεται μπροστά σε όλα τα δεινά αυτής της ζωής. Θυμάστε που σας είπα στην αρχή, μια φιλοσοφία ζωής που δεν μπορεί να σταθεί μπροστά στα χειρότερα, δεν είναι άξια λόγου. Αν έχεις φιλοσοφία ζωής που τρέχει να κρυφτεί από τη θλίψη, η φιλοσοφία σου είναι για κλάματα. Αν έχεις φιλοσοφία ζωής που τρέχει να κρυφτεί από κινδύνους, η φιλοσοφία σου είναι γελία. Μάλλον δεν έχεις καν φιλοσοφία ζωής, γιατί έχεις ζήσει προστατευμένος από τα δύσκολα. Αλλά η σωτηρία του Χριστού είναι και για τα πιο δύσκολα. Αν έρθει η θλίψη στη ζωή μου ή στεναχώρια, ναι, θα είναι δύσκολο. Αλλά και ο Χριστός είχε θλίψη και την νίκησε. Και ό,τι και να γίνει, πιστεύω ότι με αγαπάει ο Χριστός και μέσα στη θλίψη μου γνωρίζει ότι ο ήλιος της δικαιοσύνης του Χριστού ανατέλει. Αν έρθει διωγμός στη ζωή μου, αν έρθει διωγμός, έχω ένα νέφος χριστιανών μαρτύρων σε όλη την ιστορία που πέθαναν υψώνοντας το όνομα του Χριστού και θεωρώντας το όνομα του Χριστού πιο πολύτιμο και από τη ζωή την ίδια. Αν έρθει στέρηση, πείνα και γυμνότητα όπως λέει, αυτή μπορεί να έρθει για όλους τους ανθρώπους. Αλλά για αυτούς που πιστεύουν υπάρχει γνώση ότι ο Χριστός μας περιμένει. Αν υπάρξει κίνδυνος ή μάχαιρα θανάτου, πού σου θάνατε το κέντρο, πού σου άδει η νίκη. Μα μετά τον θάνατο θα δω εκείνον που μ' αγάπησε. Ο θάνατος μπορεί να είναι κέρδος. Αυτή είναι η πεποίθηση των χριστιανών. Άρα λοιπόν, εδάφιο 37, αλείς πάντα ταύτα, υπέρνικόμεν, δια το αγαπήσαντος ημάς. Να λοιπόν πως ζούμε. Δεν φεύγουν τα προβλήματα, δεν εξαφανίζονται τα εμπόδια, δεν γίνονται καπνός οι δοκιμασίες. Εμείς τα ζούμε εδώ επί της γης, ξέροντας όμως το εξής. Ξέροντας ότι έχουμε Πατέρα στους ουρανούς. Ξέρουμε ότι το Πνεύμα το Άγιο στενάζει μαζί με τους δικούς μας στεναγμούς και ερμηνεύει τις προσευχές μας κατά Θεόν. Ξέρουμε ότι ο Χριστός έζησε ήδη κάθε μας θλίψη στο έπακρο και βγήκε νικητής. Ξέρουμε ότι ο Χριστός μας αγάπησε μέχρι Σταυρού. Ξέρουμε ότι ο Χριστός νίκησε τον χειρότερό μας εχθρό, τον θάνατο. Και ξέρουμε ότι ενώ εμείς ακόμα περπατάμε στη γη, ο Χριστός βρίσκεται ήδη θριαμβευτής πάνω από κάθε μας πρόβλημα, κάθε μας θλίψη, στους ουρανούς, στα δεξιά του Πατέρα, όπου όλα μας τα προβλήματα είναι υποταγμένα στη δική του κυριότητα. Και ταυτόχρονα ξέρουμε ότι ως πρωτότοκος αδελφός μας, ο Χριστός κράζει προσευχόμενος τον Πατέρα, μια προσευχή που ο Πατέρας δεν μπορεί και δεν θέλει να την αρνηθεί. Ο Κύριος μας κράζει Πατέρα, αυτούς που προγνώρισες και προώρησες και κάλεσες και δικαίωσες. Δώσε, Πατέρα, από τη δύναμή σου, ενίσχυσέ τους, κράτησέ τους μέχρι το τέλος για να τους δοξάσεις. Και ναι, Πατέρα, γνωρίζω ότι πάντα ακούς. Ξέρω ότι είναι σαν ήδη να τους δόξασες. Βλέπετε, η δόξα του μέλλοντος υπερχιλίζει στο παρόν. Ο Τριαδικός Θεός είναι υπέρ ημών. Κανείς δεν μπορεί να είναι εναντίον μας. Γι' αυτό και βλέπουμε καλοσύνες και αγάπες και έλεος και χάρη από αδέλφια εν Χριστώ. Είναι δώρα αυτά, είναι χαρίσματα, είναι καρπή, είναι προγεύσεις του ουρανού στη γη. Υπέρ νικόμεν. Ποια φιλοσοφία έχετε να μου αντιπροτείνετε? Υπερνικόμεν μέσα στην αγάπη του Χριστού,
Αλλά αδέλφια, αυτή η αγάπη δεν είναι απλά η αγάπη του Χριστού. Κάποιοι νομίζουν ότι ο Πατέρας είναι ο αυστηρός και ο Χριστός είναι ο καλός. Αυτή η αγάπη του Χριστού δεν είναι άλλη από την αγάπη του Πατέρα. Διαβάζω τα τελευταία εδάφια, 38. Επειδή είμαι πεπισμένος ότι ούτε θάνατος, ούτε ζωή, ούτε άγγελοι, ούτε αρχέ, ούτε δυνάμεις, ούτε παρόντα, ούτε μέλλοντα, ούτε ύψωμα, ούτε βάθος, ούτε άλλη της κτήσης θέλει δυνηθεί να χωρίσει μας από τις αγάπης του Θεού της εν Χριστώ Ιησού του Κύριου ημών. Να οι συντεταγμένες της ζωής μας, θάνατος και ζωή, πνευματικές δυνάμεις, παρόντα και μέλλοντα, ο χρόνος, ύψωμα και βάθος, ο χώρος, μα και οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε, τίποτα δεν μπορεί να μας χωρίσει από την αγάπη πιανού. Εδώ δεν λέει την αγάπη του Χριστού, λέει την αγάπη του Θεού εν Χριστώ Ιησού. Μια φοβερή διαδρομή, ένα μεγάλο ταξίδι, ένας δρόμος μετεμποδίων, μέσα από κοιλάδες σκιάς θανάτου. Αλλά σε όλα μέσα η συνοδεία της αγάπης του Θεού που είναι τεκμηριωμένη ιστορικά στο Σταυρό του Χριστού. Αυτή η αγάπη μας συνεπήρε. Αυτή η αγάπη θα μας παραλάβει. Αυτή η αγάπη νίκησε, θριάμβευσε, θριαμβεύει, συνοδεύει, βασιλεύει για πάντα. Ας έχει δόξα το όνομα του Κυρίου μας. Αμήν.